Γεια σας παιδιά, ξανάρθατε σε ακόμη ένα βίντεο μου. Λοιπόν, σήμερα θα μάθουμε πώς να βγάλουμε λεφτά. Λοιπόν, αν έχετε ένα κλαμπ, μπορείτε από αυτό να βγάλετε πολλά λεφτά. Και μπορείτε βέβαια να βάλετε μέσα πάρα πολλά πράγματα. Εγώ έβαλα γυναίκες να χορεύουν, εγώ έβαλα DJ άντρες από τους καλύτερους DJ, έβαλα security, και πήρα και πολύ καλούς σερβιτόρους. Λοιπόν, πάμε μέσα στο γραφείο και μπαίνουμε στον υπολογιστή και μπαίνουμε στον υπολογιστή. Και εγώ έχω βγάλει γενικά 360 χιλιάρικα από τη βοήθεια του κλαμπ. Και αυτά εδώ πέρα τα κάνετε για να διαφημίσετε το κλαμπ σας, να έρθει πιο πολύ κόσμος και να πάρει και πιο πολλά λεφτά. Να πάρετε πιο πολλά λεφτά. Εδώ είναι η TJ, εγώ διάλεξα αυτούς με το 100 χιλιάρικα και αυτός 100 χιλιάρικα, αυτός είναι ο πιο φθηνός με 10 χιλιάρικα. Και αυτοί εδώ πέρα είναι αυτοί που σου κάνουν τα γκάργκο. Εγώ έχω ακόμη τον αρχικό, μετά πληρώνεις κάτι χιλιάρικα για να πάρεις τον άλλον. Και λοιπόν, εδώ είναι τα γκάργκο που πουλάς με χιλιάρικα. Εγώ έχω κάνει ένα upgrade με τους σερβιτόρους που κάνει 450 χιλιάρικα, είναι λίγο ακριβό, αλλά σου προσφέρει πάρα πολλά λεφτά πάντως. Εντάξει, και μετά βγαίνουμε από τον υπολογιστή και ο δεύτερος τρόπος, περιμένετε να βγω έξω, γιατί δεν με αφήνει να το κάνω μέσα στο κλαμπ. Λοιπόν, και ένα που δεν έχει σχέση, από τον γκαράζ μπαίνετε πιο γρήγορα από ό,τι θα μπαίνατε από την πόρτα του κλαμπ. Λοιπόν, μπορείτε να μπείτε εδώ πέρα, να μπείτε στα job, play job, rockstar created και να πάτε στα races. Το καλύτερο races σου δίνει κάπου στα 50 χιλιάρικα. Εγώ θα πρότεινα από mission στο Titan of the job και αυτό που σου δίνει περισσότερα λεφτά νομίζω είναι εδώ πέρα στο Anversi mode. Αν πας κάτω, περιμένετε. Αν πάτε κάτω, έχει κάτι που γράφει sumo και αυτό σου δίνει το πιο ακριβό ποσό, είναι 72 χιλιάρικα, 50 χιλιάρικα και πάει όσο καλό είστε σε ομάδες όμως και παίζετε εναντίον άλλες ομάδες με αμάξια και παίζετε. Και το λοιπόν, και ένα αμάξι που σας προτείνω, αυτούς που αρχίζουν τώρα το GTA Online και δεν έχουν πολλά λεφτά, δηλαδή έχουν κάπου στα 150, σας προτείνω αυτό το αμάξι, το πουλάει τώρα με προσφορά στο GTA Online, είναι πολύ καλό. Θα πάτε σε αυτό εδώ το μέρος, εδώ πέρα και εδώ πέρα το έχει αυτό το αμάξι και θα το πάρετε και είναι ό,τι καλύτερο, τρέχει και κάνει πολλά πράγματα, τρέχει πολύ, είναι ωραίο, στην αρχική του μορφή, δηλαδή το χρώμα του είναι πράσινο, πολύ ανοιχτό πράσινο, αλλά εγώ το έκανα γυαλιστερό καφέ για να είναι λίγο πιο ωραίο. Και το λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο σήμερα, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!